παράδειγμα, να μιλήσω με μια γυναίκα που μου αρέσει. Δεν την έχω ξαναδεί ποτέ σου. Θέλω να φλερτάρω. Θεωρώ ότι είμαι κοντός. Πηγαίνω να εκφραστώ, να της πω κάτι, οτιδήποτε. Για να είναι αυτό, τι βλέπει, για να είναι αυτό. Εντάξει, στις περισσότερες γυναίκες που δεν καταλαβαίνετε. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή τι συμβαίνει. Μπορεί η συγκεκριμένη γυναίκα, η συγκεκριμένη κοπέλα να έχει απορριφθεί. Να έχει τσακωθεί με τη φίλη της. Να έχει τρακάρει. Με απορριπτημένα μπορεί την προσέγγιση. Όταν με απορρίψει, τι θα συμβεί. Θα πω ότι συνέβη, με απέρριψε, γιατί είμαι κοντός. Με αποτέλεσμα να αποκαλύπτεται άλλη μία αλήθεια για εμένα, η οποία προσπαθώ να την κρατήσω κρυφή. Δηλαδή, φοβόμαστε, όταν δεν εκφράζουμε αυτό που θέλουμε, φοβόμαστε, θα μιλήσουμε για το φόβο, τι? Την απόρριψη. Ή ένα είδος απόρριψης. Γιατί όμως μας ενοχλεί τόσο πολύ η απόρριψη? Πλήττεται ο εγωισμός μας, ο ναρκισσισμός μας. Βεβαίως. Γιατί η απόρριψη είναι ένα είδος αρνητικής κριτικής, το οποίο επιβεβαιώνει μια προσωπική ανασφάλεια που έχουμε. Φυσικά δεν είναι τόσο εύκολο, αλλά δεν είναι και τόσο δύσκολο. Γιατί οι περισσότεροι τι κάνουν, πνιγόμαστε στις προσδοκίες μας. Δεν θέλουμε να βγούμε σταδιακά από τη ζώνη άνεσης. Θέλουμε να βγούμε πάρα πολύ γρήγορα. Φανταζόμαστε όχι απλά ότι λέμε ένα όχι, φανταζόμαστε ότι όλα αυτά που έχουν καταπιεστεί εδώ και πάρα πολύ καιρό τα λέμε απανωτά. Φανταστείτε, εντάξει, είναι πάρα πολύ δύσκολο βέβαια, αυτό αποκλείεται να συμβαίνει, ένα αφεντικό που έχει πάρα πολύ καιρό να σε πληρώσει, 2-3 μήνες. Και όχι έχει καιρό και να σε πληρώσει κιόλας, αλλά σε φορτώνει συνεχώς και με περισσότερες δραστηριότητες. Φανταστείτε για μία μέρα να μπορούσατε να πείτε ό,τι θέλετε να του πείτε, χωρίς να υπάρχει καμία επίπτωση. Όνειρο, Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή φυσικά δεν θα το λέγατε ήρεμα. Θα υπάρχουν καταπιεσμένα συναισθήματα τα οποία θα βγουν. Πολλές φορές καταπιεζόμαστε και όταν έρχεται η ώρα να εκφραστούμε, αρχίζει και ξεκινάει πυροβόλο. Και όχι μόνο δεν είναι παραγωγικό για εμάς, αλλά διαχνεί και τον άλλον που είναι απέναντί μας. Γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή του είχαμε δείξει ένα διαφορετικό πρόσωπο. Του είχαμε δείξει κάποιον ο οποίος είναι OK, ότι κάνει αυτό που λέει, μέσα σε εισαγωγικά. Και ξαφνικά βλέπει κάτι διαφορετικό. Βλέπει ένα διαφορετικό είδος αλήθειας. Διότι θα μιλήσουμε και για την αποκάλυψη της αλήθειας. Διότι οι ανθρώπινες σχέσεις εκεί φαίνονται. Εκεί είναι το μετέχνιο. Εκεί είναι το σταυροδρόμι. Η αποκάλυψη της αλήθειας. Αποκαλύπτουμε τις συνέπειες της αλήθειας στον εαυτό μας. Και εκεί είναι που ξεκινάει το παιχνίδι. Γιατί υπάρχουν πολλά τμήματα του εαυτού μας τα οποία δεν τα γνωρίζουμε. Γιατί θα έρθει και ένα άλλο κομμάτι του εαυτού σου που θα πει ξέρεις κάτι, γιατί καταπιεζόσουν τόσο καιρό. Γιατί έλεγες ναι, θέλεις να πεις όχι. Για ποιο λόγο. Γιατί δεν είναι εύκολη η ανάληψη της ευθύνης. Δεν είναι εύκολο να πούμε ότι ξέρεις κάτι, αναλαμβάνω εγώ την ευθύνη για να εκφράσω αυτό που θέλω. Φταίει ο άλλος. Φταίει ο άλλος που με καταπιέζει. Δεν λέω να αρχίσουμε να χωρίζουμε ή να βρίζουμε, έτσι το καταλαβαίνετε αυτό. Μιλάμε για μια ποιοτική επικοινωνία. Η ποιοτική επικοινωνία χωρίς δόσεις αλήθειας δεν υφίσταται. Καλό παιδί. Ή, τι λέμε, δεν είναι κακό να είσαι καλό παιδί. Στη ζωή μου οι άνθρωποι που με στήριξαν και έμειναν εκεί ήταν καλά παιδιά. Οι υπόλοιποι λάκησαν. Όταν όμως είσαι καλός χωρίς όρους, μπορεί, λέω, να σε αντιληφθεί κι άλλος σαν αδύναμο. Και να προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί αυτή την καλοσύνη που έχεις να προσφέρει συνεχώς. Εκεί δημιουργείται θέμα. Καλός με όρους είναι ωραίο. Καλός με τη δυνατότητα της έκφρασης. Πόσες φορές στη ζωή σας φερθήκατε καλά και αυτό που πήρατε πίσω δεν είχε καμία σχέση με αυτό που περιμένατε. Πόσες φορές έχουμε φερθεί καλά και όχι μόνο πήραμε τίποτα πίσω, αλλά πήραμε και τα αντίθετα. Πήραμε κάτι άσχημο. Το καλό παιδί, πώς δημιουργείται τώρα. Έχουμε αναφέρει την εσωτερική κριτική. Το καλό παιδί κάνει ένα συμβόλαιο με τον εαυτό του. Και τι λέει, θα υπερλειτουργώ, θα κάνω θυσίες, θα είμαι σχολαστικά σωστός, με αντάλλαγμα να μην φταίω για τίποτα, να μην δέχομαι κανενός είδους απόρριψη ή κριτική, για να μην εγκαταλειφθώ ή να μην έχω έλλειψη αποδοχής. Θα ήθελε να μου πει κάποιος, αν μπορεί, αν θέλει,
ποιο είναι το νούμερο ένα πράγμα που θα ήθελε να πει στη σύζυγο ή στο σύζυγο, αλλά συνεχώς φοβάται για κάποιο λόγο να το εκφράσει. Δεν είναι εύκολο, Εντάξει, μπροστά στο κοινό δεν είναι εύκολο. Υπάρχει κάποιος. Παρακαλώ. Είσαι αρκετός. Μην το πείτε έτσι όμως. Μην το πείτε έτσι. Το καταλαβαίνω απόλυτα. Ωραία. Και μου λέει, μας αναφέρει εδώ, συγχαρητήρια, θέλει θάρρος, δεν είναι εύκολο. Μας αναφέρει εδώ πέρα η κυρία, μας λέει ότι θέλω να πω στο σύζυγό μου ότι δεν μου είσαι αρκετός. Να έρθω και εγώ να ρωτήσω, να γίνει πιο διαδραστικό. Το έχετε πει πάλι? Το έχετε πει ξανά? Τεστάρω να δω αν ακούσατε την ερώτηση. Ωραία. Ωραία, εάν το πει μια φορά μετά. Ναι. Ωραία. Θα θέλατε να μοιραστείτε μαζί μας το λόγο που δεν το έχετε πει ή μπορεί να έχετε δείξει συμπεριφορές που να το δείχνουν. Αν πιέζεστε, δεν χρειάζεται να συμμετέχετε. Φοβάμαι μην φέρω χειρότερο αποτέλεσμα. Μάλιστα, το οποίο ποιο πιστεύετε ότι θα είναι? Να διαλυθούμε εντελώς. Μάλιστα. Προσπαθώ με τρόπο να δείξω ότι πρέπει να κάνει και άλλα πράγματα. Όχι υλικά, συναισθηματικά. Όχι, βέβαια. Συναισθηματικά. Μάλιστα. Ωραία. Πιστεύετε ότι μπορεί να το προσφέρει? Δεν ξέρω. Μάλιστα. Τι βλέπετε εδώ πέρα? Υπάρχει ένα υποθετικό σενάριο. Το οποίο εγώ λέω ότι αυτό το υποθετικό σενάριο θα είναι καθαρτικό. Να το πω. Να το πείτε. Γιατί κοιτάξτε, όταν ο τρόπος βεβαίως, άμα έχουμε από την αρχή δεν είσαι αρκετός, ο άλλος το γονατίσει έτσι. Και μεταφορικά και κυριολεκτικά. Θα έρθει, ωραία. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν που δεν εκφραζόμαστε, διονύζεται αυτό. Σκεφτόμαστε ένα υποθετικό σενάριο για το οποίο να συμβεί προσέκτητος. Όταν εμείς αποκαλύπτουμε την αλήθεια, τι κάνουμε? Βάζουμε τον άλλον ενώπιον να αποκαλύψει τη δική του. Λέω εγώ τώρα, δεν μου είσαι αρκετός, ούτε εσύ μου είσαι. Ωπα, περίμενε, κάτσε, μ' τόση χρόνια μαζί. Μήπως αργήσαμε λίγο. Τι συνέβη? Και ξεκινάει μια κουβέντα. Αν βέβαια εσύ έχεις όρεξη να συζητήσεις, αν έχεις όρεξη να δεις τι πραγματικά συμβαίνει, θα βγει κάτι πάρα πολύ θετικό από αυτό. Αν ο άλλος δεν μπορεί να αντέξει την αλήθεια, είναι καλό να την πούμε σε στρώματα. Έχουμε βγει έξω με έναν άνθρωπο, γιατί είναι κομμάτι του προγραμματός μας. Και ένας άνθρωπος είναι γνωστός, είναι γιατρός ο άνθρωπος, θα αντιμετωπίσει δύσκολες καταστάσεις και θέλει να προσεγγίσει δύο κοπέλες. Ναι, τι να κάνουμε, τώρα μία δεν είναι. Λοιπόν, και του λέω, πες μου, παιδί μου, για να μαθαίνεις να μιλήσεις. Άμα δεν μιλήσεις, άμα ο άντρας δεν κάνει το πρώτο βήμα, ποιος το κάνει? Υπάρχει γυναίκα μου, μιλήσει τι γίνεται. Μετά, άμα αρχίσει και γίνεται αυτό, μετά θα έχουν εμφανιστεί καβαλάρες αποκάλυψη. Έτσι, καήκαμε μετά. Το χάσαμε τελείως. Λες και τώρα, ναι, πες μου. Λοιπόν, και μου λες κάτι, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Για ποιο λόγο, πες μου, δεν μπορώ. Όταν δεν εξηγούμε το τι συμβαίνει σε εμάς γρήγορα, δεν μπορώ γιατί φοβάμαι αυτό, σημαίνει ότι πίσω κρύβεται μια περιοριστική πεποίθηση. Έτσι, δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε. Οπότε δεν έχουμε επίγνωση αυτού. Μου λέει δεν μπορώ. Του λέω γιατί. Πες μου το λόγο. Δεν μπορώ. Γιατί θα με πούν πέφτει. Δηλαδή του λέω θέλεις να μου πεις ότι η υποθετική άποψη που μπορεί να σχηματίσουν για εσένα είναι σημαντικότερη από την άποψη που έχεις εσύ για τον εαυτό σου. Είναι υποθετικό. Προσέξτε, είναι υποθετικό. Αλλά καθορίζει και την αξία του. Θα μπει σε μια διαδικασία απαξίας, δεν θα κάνει το πρώτο βήμα σε οποιαδήποτε είδος σχέση. Δεν θα κάνει το πρώτο βήμα που μου αρέσει, δεν μου αρέσει αυτό που κάνεις. Θέλω, δεν θέλω. Και όσο περισσότερο δεν διεκδικούμε αυτό που θέλουμε, τόσο περισσότερο το μυαλό μας αρχίζει να πιστεύει ότι δεν μας αξίζει. Με αποτέλεσμα αυτό να μας κοστίζει σε αυτοεκτίμηση. Όσο λιγότερα διεκδικείς, τόσο λιγότερος είσαι για τον εαυτό σου. Και αυτό χρεώνει. Γιατί ζούμε σε καθημερινότητες ήσυχης απελπισίας από κάποιο σημείο και μετά. Λες εσείς κάτι που μου αξίζουν περισσότερα. Μα γιατί δεν έχω περισσότερα? Γιατί δεν μπορώ να διεκδικήσω περισσότερα? Γιατί δεν γίνεται το πρώτο βήμα. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγεις από τη ζώνη άνεσης και να πας 10 στρώματα πιο εκεί.
Δεν μπορεί να γίνει από το μυαλό. Γιατί οι προσδοκίες ότι θέλεις τόσο πολύ να πάει καλά ή οι φόβοι ότι μπορεί να πάει στραβά δημιουργούν μπροστά σου ένα Everest. Και λες και κάτι, ας καβαλώσει το Everest, τέλος. Ό,τι και να γίνει, τσακίστηκα. Εκείνη τη στιγμή είναι που χτίζεται αυτοπεποίθηση που είπαμε στην αρχή επιτυχίες. Με αυτό που ονομάζεται the winner effect. Η επίδραση του νικητή. Που σου λέει τι, ναι, φίλε, θέλεις επιτυχίες. Ναι, θέλεις νίκες, αλλά δεν θα έρθουν μόνες τους. Πρέπει να είναι μικρές, πολλές και ελεγχόμενες. Έτσι χτίζεις αυτοπεποίθηση. Περίπου το 2005 ήθελα και εγώ να βελτιωθώ στο ερωτικό κομμάτι, στο κομμάτι του φιλέτου. Προφανώς επειδή ήμουν τούφλος στην επικοινωνία, δεν το είχα, παιδί, δεν μπορούσα να μιλήσω. Το πρώτο πράγμα που έκανα από τις πρώτες απορρίψεις ποιο ήταν? Φταίω για όλα εγώ. Το επόμενο που έκανα τι ήταν? Φταίνει για όλα γυναίκες, φυσικά. Θέλουν χρήμα. Πρέπει να έχεις κοινωνικό στάτους. Έτσι. Για να καταλάβω ότι το νούμερο ένα ελκυστικό χαρακτηριστικό είναι το πώς αισθάνεσαι με τον εαυτό σου. Έχει τεράστιο πόνο αυτό. Και μπαίνεις σε μια διαδικασία να κάνεις τι, λες στην αρχή, ξέρεις κάτι, ναι, αρχίζω και εκφράζομαι. Μπορεί να εκφραστώ ομά, μπορεί να διεκδικήσω αυτό που θέλω με εντελώς λάθος τρόπο. Αλλά θέλει δράση. Για να αρχίσει να εξελίσσεις τον τρόπο που φιλτράρεις, τον τρόπο που προσπαθείς, τον τρόπο που διεκδικείς, τον τρόπο που εσύ ο ίδιος σκέφτεσαι τι είναι αυτό που θα έρθει μετά. Γιατί αυτό που θα έρθει μετά αλλάζει. Δεν μπορείς να εξελιχθείς αν δεν αποκτήσεις αντοχή στον πόνο. Ή όπως λέμε εμείς πολύ σωστά, σαν ανθρώπους που θέλουμε να φλερτάρουμε. Θα πρέπει να μάθεις να αισθάνεσαι άνετα με το να αισθάνεσαι άβολα. Άκου τα συναισθήματά σου, απέκτησε επίγνωση αυτών, αλλά μην αντιδράσεις σε αυτά. Μετατόπισε και πάλι την προσοχή σου σε αυτό που θες. Πρέπει να γίνεται συνέχεια. Είναι θέμα επίγνωσης. Είναι η ικανότητα να είσαι στο παρόν. Γιατί συνεχώς ο εγκέφαλος τι είναι? Είναι μηχανή πρόβλεψης και αξιολογικής αξίας. Δηλαδή, συνεχώς σκεφτόμαστε το μέλλον. Τι θα γίνει μετά. Φυσικά, ο τρόπος που σκεφτόμαστε το μέλλον φανερώνει και πολλά κομμάτια της προσωπικότητάς μας. Εντάξει, άμα σκέφτεσαι συνεχώς το χειρότερο, μπορεί να σκέφτεσαι το καλύτερο. Δύσκολο. Θέλει εξάσκηση. Να μετατοπίζεις συνεχώς τη συγκέντρωσή σου. Γιατί κάθε φορά που αντέχεις στην πίεση, γίνεσαι δυνατότερος να πας στις επόμενες πίστες. Δεν υπάρχει ταβάνι στις ικανότητες μας, έτσι. Δεν υπάρχει ταβάνι που μπορούμε να κάνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.